Γεια σας κυρίες και κύριοι, και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τον σέλινο στην κουζίνα μας, που όλοι λίγο πολύ θα τον έχουμε. Πάμε να δούμε τώρα τη διαδικασία. Τι είναι μια γάτα, άσχετο. Εδώ έχουμε τη ρίζα των σέλινο. Εδώ έχουμε άλλες κομμένες που δεν τις χρειαζόμαστε και τις βγάζουμε. Τώρα πάμε σε αυτή για να σας δείξω πώς μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Είναι πολύ εύκολο, δείτε πώς. Παίρνουμε το κλονάρι, το κόβουμε κάπου εκεί να μην έχει πολύ από τη ρίζα, και προσέχουμε όλα τα κλονάρια μεταξύ τους να είναι ίσα σε μέγεθος. Τα μικρά τα ξεχωρίζουμε και τα χαλασμένα τα πετάμε. Αυτό είναι μικρό. Εδώ. Αυτό εδώ. Έτσι. Τώρα βλέπουμε σε αυτή τη ρίζα ότι μπορεί να ξαναβγάλει, όχι σαν για αυτές που έχουν ήδη χαλάσει. Αυτή έχει αυτά τα μικρά και μπορεί να ξαναβγάλει και την αφήνουμε. Τώρα τι κάνουμε? Τώρα που έχουμε ξεχωρίσει τα μεγάλα από τα μικρά, θα τα δέσουμε και μπορούμε να τα βάλουμε σε ένα ποτήρι νερό, να τα έχουμε στην κουζίνα μας όποτε θέλουμε να χρησιμοποιούμε. Για να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, τα μικρά δεν μας χρειάζεται και πολύ, μπορούμε να τα βάλουμε στην κατάψυξη να έχουμε. Οι ρίζες μας, άμα είναι λίγο λερωμένες από χώμα, τις βρέχουμε, τις πλένουμε. Και προσέχουμε όλα να είναι περίπου ίσα, για να μην φύγουν μετά από το λαστιχάκι. Το λαστιχάκι θα μπει κάπου στη μέση. Εδώ είναι. Έλα μη σπάσεις. Να το. Μπήκε. Τώρα αυτά δεν χρειάζεται να τα κόψουμε, γιατί μπορούμε να το βάλουμε σε ένα ποτήρι και να το έχουμε στην κουζίνα μας και να κόβουμε ό,τι μας χρειαστεί. Το πλένουμε και το βάζουμε μέσα στο φαγητό και το τρώμε. Μετά, εγώ έχω πολλά σέλινα εδώ είναι. Αυτά είναι οι ρίζες που τις έχω κόψει. Μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά από αυτά. Και η γάτα τι κάνει τώρα εκεί? Άτι. Κάνε νιάου. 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 Τίποτα. Δεν βγάζεις τίποτα. Έτσι για το κοινό. Είναι τέλεια γάτα αυτή, είναι πανέξυπνη. Όμως δεν λιάζεται πολύ εύκολα. Καλή γατούλα. Δεν σ' αρέσει το σέλινο. Πού πας?
χάσω. Το σκηνή της κάμερας! Άστο! Κάμερα! Άι, κάμερα! Άστο! Είδατε, είναι και δυνατή. Τέλος πάντων, ας γυρίσουμε στα δικά μας. Εδώ είναι τα σέλινα και είναι έτοιμα για να τα χρησιμοποιήσουμε. Στο επόμενο βίντεο, γεια σας.